Με τον κύριο Ρουσουνίδη. Γεια σας κύριε Ρουσουνίδη, καλημέρα. Πολύ καλημέρα κύριε Αγαπητού. Πάντως στα δύο προηγούμενα 24 ώρα και με το που ακούστηκε τον τρόπο και πώς θα έρχονται οι τουρίστες στην Κύπρο και πολλοί έλεγαν για όνομα του Θεού εμείς γίνεται να είμαστε με δύο εξόδους την ημέρα και θα δώσουμε το ελεύθερο στους τουρίστες να πηγαίνουν από το ένα μέρος στο άλλο χωρίς κανένα λόγο ας πούμε. Στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, όχι στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είχε ξεκινήσει πόλεμος πραγματικά. Είναι γεγονός. Είδα και εγώ διάφορα και αρκετά. Αλλά ξέρετε, αυτό που ξενίζει είναι ότι πριν δύο εβδομάδες υπήρχε άλλος πόλεμος που έλεγαν «Μα θα έρχονται τουρίστες και θα πρέπει να στέλνουν SMS για όνομα του Θεού, πώς θα φέρουμε τουρισμό στη χώρα» κτλ. Ξεκίνησαν έστω δειλά-δειλά να έρχονται τουρίστες. Βρήκαμε αυτή την λύση για να τους διευκολύνουμε, ιδιαίτερα στο τεχνικό κομμάτι, διότι αντιλαμβάνεστε όταν έρθει ένας Ρώσος με ένα ρωσικό κινητό, είναι δύσκολο, ίσως δεν ανταποκρίνεται και το λογισμικό μαζί, ώστε να απαντήσει, να πάρει μήνυμα ότι δικαιούται, έχει εγκριθεί με η διακίνηση, η μετακίνηση του κτλ. Και μετά από αυτό βλέπαμε, μα οι τουρίστες κυκλοφοράνε με ένα έντυπο και τα λοιπά. Δηλαδή πρέπει να αποφασίσουμε... Ήταν και πάρα πολύ έτοιμοι να πάνε στο δικαστήριο, δηλαδή ναι, για να κάνουν αγωγές. Γιατί πραγματικά το είδα και εγώ και μου έκανε εντύπωση. Βεβαίως, η αλήθεια να λέγεται ότι περίμενα τις διευκρινήσεις για να δούμε τι ισχύει τελικά και τι δεν ισχύει. Ναι, έβγαλε ο καθένας τα δικά του συμπεράσματα. Ναι. Όμως αυτό που θα έλεγα πάντοτε στα πλαίσια προστασίας της δημόσιας υγείας αλλά και της επιδημιολογικής μας εικόνας, η οποία είναι πολύ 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 κομβική και σημαντική για το αν θα έχουμε τουρισμό φέτος ή όχι, και εμείς θέλουμε να κάνουμε την ζωή των τουριστών που έρχονται στο νησί μας και επιλέγουν το νησί μας για να ξοδέψουν τα χρήματα τους και να ξεσκάσουν για αυτή λίγο από την πανδημία, να κάνουμε, θα έλεγα, την ζωή τους όσο το δυνατό πιο εύκολη, πάντοτε στα πλαίσια των διαταγμάτων και των πρωτοκόλων. Έτσι λειτουργήσαμε και πέρσι, με αυστηρά πρωτόκολλα και στις ξενοδοχειακές μονάδες. Έξω και δεν είδαμε οποιασδήποτε ηρωές κρουσμάτων ή οτιδήποτε που να ξεκίνησαν από ξενοδοχεία ή από τουρίστες, διότι έρχονταν με συγκεκριμένα τεστ, με συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Όμως τα πρωτόκολλα ήταν τέτοια που διαμορφώσαμε σε συνεργασία με το Υφυπουργείο Τουρισμού και το Υπουργείο Υγείας, που δεν έκαναν το περιβάλλον να νιώθει ο άλλος ότι είναι σε νοσοκομείο, ότι ξέρετε, να υπάρχει αυτή έτσι η δυσκολία, ναι, ή μη ευχαρίστηση, θα έλεγα, στη διαμονή κάποιου. Αυτά πρέπει να διατηρήσουμε και φέτος, και αυτό ήταν έτσι μέσα σε αυτά τα πλαίσια να τους δώσουμε την ευχέρεια που είτε είναι ηλικιωμένοι που δεν έχουν κινητό ή είτε δεν είναι συμβατά τα κινητά τους με τα λογισμικά μας κτλ. Να μπορούν να διακινούνται και εκτός ξενοδοχείου να πάνε για ένα εύλογο χρονικό διάστημα να φάνε σε ένα εστιατόριο, να ξοδέψουν εκεί τα λεφτά τους, σε ένα σουβενίρ σοπ και ούτω καθεξής. Ναι. Τώρα θέλω να δούμε πώς διασφαλίζουμε, δηλαδή να μας πείτε κι εσείς πώς διασφαλίζετε το ότι ένας τουρίστας, ο καθένας λοιπόν, θα έχει καθημερινά δύο εξόδους και τα Σαββατοκύριακα τρεις. Καταρχάς, αυτό το έντυπο δεν δίνεται έτσι απλόχερα στους ξένους. Πρέπει να το ζητήσουν από το reception, τέλος πάντων, της ξενοδοχειακής μονάδας όσον αφορά τα ξενοδοχεία, μιλώ πάντα, το οποίο θα σφραγιστεί και θα είναι και υπογεγραμμένο από συγκεκριμένο λειτουργό του ξενοδοχείου, ο οποίος θα ελέγχει και πόσα δίνει στο συγκεκριμένο τουρίστα και για πόση ώρα, διότι πάντοτε είναι για εύλογο χρονικό διάστημα. Παρόλο ότι πάνω στη φόρμα αναγράφεται ότι οι ώρες διακίνησης είναι από τις 6 μέχρι τις 11, αλλά αυτό είναι για σκοπούς ενημέρωσης των τουριστών ότι υπάρχει το εν λόγω διάταγμα ενισχύ και δεν μπορεί να υπερβεί αυτά τα ωράρια η ανάλογη άδεια που θα ζητήσει για να βγει από την ξενοδοχειακή του μονάδα. Οπότε και θα δίδονται, όπως έχετε πει και εσείς, δύο την ημέρα στον καθένα και τρία τα Σαββατοκυριακά. Μάλιστα. Τώρα, σε ό,τι αφορά τουρίστες οι οποίοι... ότι σε τουριστικά καταλήμματα, που δεν είναι ξενοδοχειακές μονάδες, για παράδειγμα σπίτια, πώς θα γίνεται εκεί, έχουμε ενημέρωση για το πώς θα γίνεται σε τέτοιες περιπτώσεις. Κοιτάξτε, εμείς μιλάμε πάντα για αδειούχα τουριστικά καταλήμματα. Τώρα υπάρχουν αρκετά τα οποία πιθανώς και ενδεχομένως να είναι παράνομα, όπως σπίτια, Airbnb τα λεγόμενα κτλ. Στα
τουριστικά καταλήματα τα οποία είναι αδιούχα. Υπάρχει πάντοτε και ο συγκεκριμένος άνθρωπος ο οποίος τα χειρίζεται και εμέσων αυτού πρέπει να γίνεται η όλη διαδικασία. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα διασφαλίζεται αυτό και βεβαίως ενημερώνεται, φαντάζομαι, και ο κάθε ένας τουρίστας που έρχεται στην Κύπρο σίγουρα θα ενημερώνεται και από εκεί που θα λάβει τα κλειδιά, είτε είναι σε σπίτι που θα διαμείνει, είτε είναι σε ξενοδοχειακή μονάδα. Θα πρέπει να πούμε, κύριε Ρουσουνίδη, ότι αυτό το έντυπο είναι παρόμοιο με το έντυπο Β που έχουν οι άνω των 65 στην Κύπρο και μπορούν ακριβώς να κυκλοφορούν. Δεν είναι το έντυπο Α της δουλειάς, είναι το έντυπο Β για όσους ανθρώπους άνω των 65 δεν χρησιμοποιούν κινητό τηλέφωνο. Και είναι το ίδιο ουσιαστικά, έτσι. Έτσι ακριβώς. Ναι, είναι για, όπως είπαμε, να διευκολύνουμε αυτούς που είτε λόγω ηλικίας είτε λόγω τεχνικής αδυναμίας δεν έχουν τη δυνατότητα να αποστείλουν και να λάβουν SMS από το συγκεκριμένο λογισμικό της δημοκρατίας μας. Μάλιστα. Και αν ζητήσουν, ας πούμε, να γίνει ένας έλεγχος, για παράδειγμα, από το αρμόδιο Υπουργείο, θα ζητήσουν τα στοιχεία και τον έλεγχο βάσει και των εντύπων που έχουν δοθεί σε κάθε ξενοδοχειακή μονάδα, αντιλαμβάνομαι. Μάλιστα, σε κάθε μονάδα, καθώς επίσης και ο κάθε τουρίστας θα πρέπει να φέρει μαζί του αυτό το έντυπο, στο οποίο θα αναγράφεται συγκεκριμένο τηλέφωνο της μονάδας και του λειτουργού που εξέδωσε αυτό το έντυπο και το έχει δώσει υπογεγραμμένο στον τουρίστα, για να μπορεί να πάρει ίσως ένα τηλέφωνο αυτός που θα κάνει τον έλεγχο για επαλήθευση ότι όντως είναι αυτός ο άνθρωπος και για αυτό το σκοπό έχει πάρει το έντυπο κτλ. Μάλιστα. Πότε οι Κύπροι θα μπορούμε να πάμε στα ξενοδοχεία μας? Ελπίζουμε το συντομότερο δυνατό. Αναμένουμε να μας δώσουν και εμάς μια ημερομηνία. Ελπίζουμε και ευελπιστούμε ότι θα είναι εντός του τρέχοντος μηνός αυτή η ημερομηνία. Οι μονάδες μας είναι σε πλήρη ετοιμότητα, όλοι αναμένουν το πράσινο φως και σίγουρα η άρση αυτού του διατάγματος που δεν επιτρέπει στους συμπατριώτες μας να διαμείνουν σε ξενοδοχειακές μονάδες θα βοηθήσει και το σταδιακό άνοιγμα, σιγά σιγά την επαναλειτουργία και την προετοιμασία της βιομηχανίας για να αποδεχτούμε, ελπίζουμε, από τα τέλη Ιουνίου, αρχές Ιουλίου και εντεύθεν ουσιαστική τουριστική κίνηση. Πάντως δεν είναι πολλά οι ξενοδοχειακές μονάδες που είναι ανοιχτές αυτή τη στιγμή. Είναι πάρα πολύ λίγες, γύρω στις 16 θα έλεγα. 16. Παγκύπρια. Παγκύπρια, μάλιστα. Ναι, ναι. Και πόσες ξενοδοχειακές μονάδες έχουμε σύνολο? Κοντά στις 500. Μάλιστα. Πολλά λοιπόν, αντιλαμβάνεστε. Ναι, ναι, βεβαίως, γι' αυτό δεν είπα τίποτα, γι' αυτό δεν έκανα σχόλιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Ρουσουνίδη. Να είστε καλά, καλημέρα.